Είμαστε εδώ, ήμασταν στα Μέγαρα, τώρα δεν ξέρουμε που είμαστε. Πάνω, καλά είσαι? Παιδιά, για πείτε, πού είμαστε? Σε ένα απευκόφητο ιδηλιακό περιβάλλον με υψόμετρο που έχουμε από εκεί τη Ψάθα, από εκεί την Πελοπόννησο και από εκεί τη Λευκάδα. Είμαστε στο κέντρο. Το μηχανάκι τι έχει πάθει? Μας έχει οδηγήσει ο Γιάννης εδώ. Έχει βαρέσει τρισιμπιτέρ. Όπως είναι. Δεν ξέρω πώς θα φτιαχτεί. Για να ξέρουμε πότε θα στεγνώσει. Άκη, μήπως δεν είναι η κατάλληλη ώρα να βάψεις? Γιατί? Σε βλέπω ότι ετοιμάζεσαι με το πινέλο. Άστοντε, κάτσε να απλώσουμε πρώτα. Για άλλο λόγο. Δεν θέλω να απλώσω. Με σαλάκι, σάλιο βάλε. Βάλε σάλιο να μην κολλάει στο γάλιο. Σαλάκι. Το σάλιο πάει παντού, παιδιά, να ξέρετε. Τι έφτιαξε, Άσε να υπάρχει στη ρογμή λίγο παραπάνω. Δεν θα αφήσω. Απλά τι κάνω. Απλώνω για να έχει να πιάσει να μην το πετάξει. Mastermind. Θέλει μεγαλύτερη επιφάνεια. Τώρα μην το απλώσεις. Τώρα βγάζει βίντεο. Όχι. Γιατί θα ζηλέψουν πολύ. Εγώ νομίζω Υπονοήσω, δεν ξέρω εγώ από μηχανικά. Ελικόπτερο έρχεται από εδώ να μας πάρει. Ναι ρε. Αυτό που κάνει Την πυρόσβεση. Απλά αντί να πάρει από κάτω